και στην οποία παρευρίσκονται άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται για την δόξα του Θεού, κάνοντας ένα κατηχητικό έργο, κάνοντας μία προσπάθεια να βοηθήσουν τα ψυχάς των άλλων που θέλουν να γνωρίσουν περισσότερον τον Χριστόν. Μέσα μοναχούς ή από κληρικούς ή και από λαϊκούς και από άνδρες και από γυναίκες. Είναι πολύ παραδοσιακό, είναι κάτι το πολύ όμως υπεύθυνο. Είναι ένα έργο πολύ υψηλό και όταν είναι κάποιος ψηλά κινδυνεύει να πέσει πολύ χειρότερα από το εάν θα ήταν κάτω στο χώμα. Το λέγω αυτό με την έννοια να καταλάβουμε ότι ένα έργο ιεραποστολικών πάβει να έχει σχέση με την δική μας την εκτίμηση, με τα δικά μας τα κριτήρια, αλλά εμπίπτει όλο αυτό το έργο που ποιούμεν εις την κρίση του ιδίου του Θεού, εις την κρίση της Εκκλησίας. Χρησιμοποίησα τώρα το ύψος όταν είπα ότι τα υψηλά πράγματα είναι εύκολο να καταπέσουν και να αφήσουν κάτω ατυχήματα. Το παίρνω από την μοναχική πολιτεία. Λέγουν οι πατέρες της Εκκλησίας ότι ο μοναχισμός απέχει τόσον από την γη όσο απέχει ο ουρανός. Ο μοναχισμός είναι τόσο υπέρτερος από τον γάμον, από τον κόσμο, όσο είναι το ύψος του ουρανού από της γης. Και ο Άγιος μάλιστα Γρηγόριος ο Νήσης λέγουν τόσο απέχει ο έγκαμος βίος από των μοναχικών βίων όσον απέχει ο άνθρωπος από τον Θεόν, ο Θεός από τον άνθρωπον. Όμως παρά τα αυτά λέγει ότι το ασφαλέστερον για τους ανθρώπους, εάν τυχόν υπάρχει φόβος να έχουμε καμία πτώση από το ύψος αυτό το ουράνιον, είναι προτιμότερο να βασιστούμε επάνω στην σταθερότητα την οποία έχει δημιουργήσει η Εκκλησία μας μέσα στον κόσμο δια της εγκάμου διαβιώσεως. Εκεί δεν κινδυνεύεις να πέσεις τόσο όσο μπορεί να πέσει ένας μοναχός. Μία παρομοία σύγκριση κάνω με τους κοσμικούς ανθρώπους, δηλαδή με τους εν το κόσμο ανθρώπους, που εργάζονται για την δόξα του Θεού και κάνουν ένα ιεραποστολικό έργο, από εκείνους που δεν κάνουν κανένα ιεραποστολικό έργο. Όταν ο άνθρωπος μέσα στην κοινωνία ζει για να μπορέσει ο ίδιος να σταθεί ενώπιον του Θεού. Του έδωσε ο Θεός μίαν ψυχήν, μίαν μονογενή θυγατέρα, την οποία πρέπει να την προσέξει και δι' αυτήν να έχει την ημέρα και τη νύχτα την αγωνία ενώπιον του Θεού. Το επιτρέπει αυτό ο Θεός και γι' αυτό λέμε ότι ο έγκαμος άνθρωπος όταν παντρεύεται το κάνει για ποιον λόγο? Διότι ξεύρει ότι θα ασχολείται με κοσμικά πράγματα και θα αρέσει, εάν είναι γυναίκα εις τον άνδρα της, αν είναι άνδρας εις την γυναίκα του.
Αυτό βάζει μπροστά σαν ορόσημο η Εκκλησία όταν οδηγεί τις καρδιές των ανθρώπων και τα σώματα ενώπιον του μυστηρίου του γάμου. Όταν έχουν αυτόν τον προσανατολισμό, τότε αρέσκοντας ο ένας εις τον άλλον, δημιουργείται η προϋπόθεση να γίνουν η σάρκα μία, όπως λέγει το Ευαγγέλιο ο Απόστολος, δηλαδή να συνταυτιστούν με το σώμα της Εκκλησίας, να είναι η γαμήλια σχέση τους, να είναι μία εικόνα, ένα σύμβολο της κοινωνίας των δύο φύσεων εν το Χριστό και ταυτόχρονα της κοινωνίας του Χριστού και μετά της Εκκλησίας. Μυστήριον μέγα. Τώρα ερχόμαστε σε αυτό το περιβάλλον μας. Εσείς όσοι είστε εν το κόσμο και είστε εν το κόσμο όλοι, αναλαμβάνετε να κάνετε αυτό το απεικόνισμα της μιας σαρκός, δηλαδή το να είστε όπου να πάτε ένα κινούμενο γεγονός, το οποίο θυμίζει εις όλους και αποκαλύπτει την άπειρον αγάπη και το σκύψιμο που κάνει ο Θεός εις τον άνθρωπον. Εικόν μεγάλη. Λοιπόν, έχοντας αυτόν τον προορισμό, εσείς διαλέγετε και έναν κόπον και μόχθον πολύ περισσότερον και επομένως και ευθύνη πολύ μεγαλύτεραν να κάνετε κάτι που θα λέγαμε ξεπερνάει ακόμη και τις δυνατότητές μας. Όμως η δεξιά του υψίστου τα πάντα μπορεί να μας βοηθήσει να τα επιτύχουμε. Μπορούμε να ξεπεράσουμε και τους ουρανούς ακόμη, εάν θα χρησιμοποιήσουμε την αγάπη και την δύναμη του Θεού. Επομένως μπορούμε να κάνουμε ένα ιεραποστολικό έργο, αλλά πρέπει να το κάνουμε όπως το θέλει ο Θεός. Διότι, αγαπητοί μου, ένας για να εργαστεί μέσα στην Εκκλησία εις κάποιο έργων κοινωνικών, πνευματικών, κοινωνικών εννοώ δια τους ανθρώπους, όχι κοσμικών, πρέπει να νιώσει ότι μέσα του έπαιξαν δύο παράγοντες. Ο ένας παράγον είναι η βούληση του προσώπου. Θέλω και γίνομαι κατηχητής. Θέλω και γίνομαι κληρικός. Θέλω και γίνομαι ένας υπερασπιστής των ψυχών που έχουν ανάγκες. Να διαπαιδαγωγήσω την νεότητα, να βοηθήσω το γύρας, να περικρατήσω τον ανάπηρον, να συνδράμω εις τον άρρωστον κλπ. Αλλά υπάρχει ακόμα ένας παράγων. Υπάρχει, για να το σκεφτούμε αυτό το πράγμα, προϋπάρχει μία κλίση του Θεού. Δηλαδή έριψε αγκίστρι έτσι ο Θεός και το άρπαξες εσύ και έγινες κατηχητής. Πόσοι θα έχουν παρατηρήσει ή ανυποψίαστα μπορούν να ξέρουν ότι τους έστειλε το αγκίστρι ο Θεός, δεν το πιάσανε όμως, δεν το ηθέρισαν. Δεν μας ενδιαφέρει, ελεύθεροι άνθρωποι είναι, αλλά αυτή τη στιγμή εμείς το αναλαμβάνουμε, έχουμε τώρα τις ευθύνες μας. Δεν με υποχρεώνει κανένας να πάω να δέσω τον τραυματισμένο, άμα δεν ξέρω, αλλά εάν θα πάω να τον δέσω, τότε πρέπει να ξέρω, έχω ευθύνη, γιατί μπορεί να κάνω λάθος και να γίνει χειροτέρα η κατάσταση του ασθενούς. Λοιπόν, ισχύει εδώ αυτό που λέγει θαυμάσια η Εκκλησία μας, ο Απόστολος Παύλος πρώτον δια τους Αποστόλους. Είναι γνωστό το χωρίον μας. Ας αρχίσουμε καλύτερα εκεί, γιατί είναι επάγγινον.
Αυτός έδωκε, λέγει, αυτός έδωκε, ο Θεός δηλαδή, τους ποιμένας και διδασκάλους εις οικοδομήν του σώματος του Χριστού. Αυτός έδωσε τους διδασκάλους, αυτός τους έριξε μέσα τον μαγνήτη και ελκύστηκε η ψυχή. Όταν λέγει λοιπόν εδώ τους ποιμένας και τους διδασκάλους, εννοεί όλους εκείνους της πρώτης εκκλησίας και όλα τα τάγματα της πνευματικής ζωής, της ιεροσύνης κλπ, τα οποία έχουν επιβιώσει στην εκκλησία μας. Η οικοδομήν του σώματος του Χριστού. Τι σημαίνει η οικοδομήν? Έχουμε ένα μικρό παιδί το οποίο πρέπει να μεγαλώσει, πρέπει να οριμάσει. Αυτοί οι άνθρωποι αναλαμβάνουν να μεγαλώσουν, να αναθρέψουν, να οριμάσουν καρδιές, παιδιά, μικρούς, μεγάλους, πίμνια ολόκληρα, ένας ιερεύς επί παραδείγματι και ένας κατηχητής ως αυτός. Όταν αυτοί προχωρούν και μεγαλώνουν του τέστην κατά το μέτρο της ηλικίας του Χριστού, δεν μιλάμε τώρα για το σωματικό και τη σωματική ανάπτυξη. Σε αυτήν λοιπόν την περίπτωση της αναπτύξεως των προσώπων συμβάλλουμε και έτσι η Εκκλησία ζει και μπορεί να έχει υγείαν εις τα στελέχη της για να καλλιεργείται πολύ περισσότερο η δόξα του Θεού. Η οικοδομή λοιπόν του σώματος του Χριστού. Θα ξαναθυμηθούμε αυτό που λέμε τώρα. Γίνεται κατά κάποιον τρόπο με τον κατηχητή, με τον ιεροκήρυκα, με τον άνθρωπο που μιλάει στις ψυχές των άλλων, που σκύβει επάνω τους και δεν κάθεται μέσα στη μοναξιά του και στον εγωισμό του. Σε αυτόν τον άνθρωπο βλέπουμε τούτο. Μπορεί δημιουργώντας ψυχές αγνές, καθαρές, μετανοούσες, να γίνεται μια επιμήκυνση του έργου που έκανε ο Χριστός όταν ζούσε. Αναπληρούμε το έργο του Κυρίου σε δύο πράγματα. Αναπληρούμε τα παθήματα του Χριστού, διότι τα πάθη του Κυρίου είναι τα πλέον ζωοποιά στοιχεία μέσα στην Εκκλησία. Εντεύθεν και η Εκκλησία ζητάει και εμείς να πάσχομεν, να υποφέρομεν, να πονόμεν, να αρρωσταίνουμε, να ταπεινούμεθα, να ευτελιζόμεθα, να κολαφιζόμεθα, όπως γίνεται με τον Χριστόν, διότι συμπάσχοντες με τον Χριστόν συμμετέχουμε και στην αναστημένη ζωή και επομένως εμείς πάσχοντες συνεχίζουμε το έργο το ειδικό του, των παθών του, εκείνου του Χριστού μας που δεν μπορεί άλλος πως να πάσχει, διότι είναι απαθής Θεός, αλλά να πάσχει μόνον δι' ημών. Είτε το εν μέρος πάσχει πάντα τα μέλη. Εάν λοιπόν πάσχομεν εμείς διά των Χριστών, τότε το εκλαμβάνει ως πάθος ειδικών του ο Κύριος. Κατά κάποιο λοιπόν τρόπο επιμικρύνουμε την ζωή του Χριστού. Εικονικά να πούμε ότι είναι τόσος ο Χριστός και τον τραβάμε και φτάνει σε κάθε στιγμή, σε κάθε γωνιά, σε κάθε σπίτι όπου υπάρχει ο πόνος. Και το ίδιο συμβαίνει τώρα, δεύτερος τρόπος επιμικρήσεως του Χριστού, το να κάνουμε ένα έργο παιδαγωγικών, πνευματικών, ένα κατηχητικών έργο, να δίνουμε ζωή στις ψυχές. Το έργο του διδασκάλου και του πατρός είναι έργο μόνον του Χριστού. Αφού το αναλαμβάνουμε λοιπόν εμείς, το κάνουμε δια το όνομα του Χριστού. Δια το όνομα του Χριστού. Γινόμεθα εκπρόσωποι εκείνου. Εκπρόσωποι, μπαίνουμε στην θέση του ιδίου του Ιησού Χριστού. Διότι
όπως ξεύρωμε, όταν έχουμε παιδιά πνευματικά, όταν έχουμε τα κατηχητόπουλά μας, όταν έχουμε τα μέλη της ενορίας μας, όταν έχουμε δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι ελκύονται προς τον Χριστόν από εμάς, στην πραγματικότητα συνάπτονται μαζί μας και συνθέτουν την ύπαρξή μας με τον Χριστόν και τελικώς προσωποποιούν τον Χριστόν εις το πρόσωπο το δικό μας. Δηλαδή Χριστός για αυτούς είμαι εγώ, Χριστός είσαι εσύ. Είναι μεγάλη ευθύνη αυτή, διότι εάν τώρα εγώ ή εσύ θα εντάξει στο έργο μας, θα βλέπει την γνησιότητα και την αρτιότητα και την αγιότητα του Χριστού και θα αποδίδει δόξαν το Θεό. Εάν όμως εμείς είμεθα καλικατζούκα και κατζούρες, δηλαδή δεν είμεθα άρτιοι, δεν είμεθα όπως μας θέλει ο Θεός, θα γίνονται λάθη, θα δημιουργούνται προβλήματα, δεν θα έχει επίδραση στις ψυχές των ανθρώπων και ως εκ τούτου σιγά σιγά τα παιδιά μας που τα καλλιεργούμε, είτε είναι μικρά στην ηλικία είτε είναι μεγάλα, θα αρχίσουν να εξουθενώνουν τον Θεόν, διότι έχασαν την εμπιστοσύνη και την βεβαιότητα που είχαν εν σχέση με εμάς. Λοιπόν, εάν εμείς είμεθα εντάξει, πράγματι επιμικρύνουμε τον Χριστόν με το έργο μας και φτάνει η αγάπη Του, ο λόγος Του, η περίθαλψη, η ζεστασιά Του, η φωτεινότης του προσώπου Του φτάνει μέχρι στο σπιτάκι που είπαμε ή στην ψυχή που καλλιεργούμε ή που μπαίνουμε μέσα. Να λοιπόν μια αφετηρία. Έχουμε τους Αποστόλους, έχουμε τους μάρτυρας, έχουμε τώρα εμάς τους ιδίους. Και για να το συνδέσουμε, ας θυμηθούμε την Παλαιά Διαθήκη που ένας προφήτης λέγει προφητικά πλέον για τους Αποστόλους: «Ιδού εγώ αποστέλω τους αλληλείς τους πολλούς», λέγει Κύριος, «και ελεύσουσια και αλλιεύσουσιν αυτούς». Το λέγει ο Ιερεμίας, ο οποίος είχε τότε ένα μεγάλο πρόβλημα. Τα τέκνα του Ισραήλ είχαν σκορπιστεί εις τα άκρα της γης και οι τελευταίοι που είχαν απομείνει μετεφέρθησαν εις την Βαβυλώνα, επήγαν εις την εξορία και η Ιερουσαλήμ και ο ναός είχαν γίνει συντρίμμια και είχε των χρησμών ο Άγιος αυτός προφήτης ο Ιερεμίας να προφητεύσει εκ μέρους του Θεού και να πει: «Εγώ θα αποστείλω αλληλείς οι οποίοι θα αλλιεύσουν τα τέκνα του Ισραήλ, θα τους ξανασηκώσουν μέσα την αγάπη προς τον ναόν, την αγάπη προς τον Θεόν, θα τους δημιουργήσουν μέσα την ανάγκη της μετανοίας, της επιστροφής εις την πατρίδα, εις την προγονική πίστη, εις το να αφήσουν την ειδωλολατρία εις την οποία είχαν πέσει. Και έτσι λοιπόν το έργο το αποστολικό είναι ένα έργο αλλιευτικών. Αλλιεύω. Και το ψάρι ασχολείται πάντοτε και φοβάται τον αλλιέα μόλις δει των κίνδυνων. Ενώ μέσα στην πίστη εδώ έχουμε κάτι διαφορετικό. Είναι εκούσιον το παράδομα του παιδιού στον κατηχητή του και γι' αυτό είναι όλη του η αγάπη εστραμμένη προς τον κατηχητή. Να λοιπόν η προφητεία της Παλαιάς Διαθήκης για τους Αποστόλους. Θα έρθουν οι Απόστολοι οι οποίοι θα δημιουργήσουν την πραγματική επιστροφή
εις την Ιερουσαλήμ, δηλαδή θα επιστραφούν εις την γνησιότητα, εις την αλήθεια, εις την Εκκλησία. Άρα είναι προφητεία αποστολική ότι οι Απόστολοι θα δημιουργήσουν την Εκκλησία. Και προχωρεί και λέγει, και μετά ταύτα, αφού θα γίνει δηλαδή η Εκκλησία, αποστελώ τους πολλούς θηρευτάς. Κάνει μία αντίθεση. Εκεί παραπάνω έλεγε αποστελώ τους αλληλείς τους πολλούς. Θέλει να πει μεγάλα πρόσωπα. Πολλής λέγει είναι αυτός. Δυνατές προσωπικότητες κατά το πνεύμα. Γιατί ήταν ψαράδες οι Απόστολοι. Αλλά δεν ήταν μόνο οι 12 ψαράδες. Ήταν τόσοι άλλοι Απόστολοι όπως ξεύρωμε. Λοιπόν, και μετά ταύτα αποστελώ τους πολλούς θηρευτάς. Αυτό πλέον είναι προφητεία για εκείνους που αγκαλιάζουν τον Χριστόν με το να δίνουν χρόνον, δύναμη, προσευχήν, ζωτικότητα για να μπορέσουν να σωθούν άλλες ψυχές. Πολλούς θηρευτάς και θηρεύσουσιν αυτούς επάνω παντός όρους και πάνω παντός βουνού και εκ των τριμαλιών των πετρών. Δηλαδή θα μπορέσουμε, λέγει, θα μπορέσουν οι θηρευτές, οι κυνηγοί, κυνηγούς μας λέγει εμάς, οι κυνηγοί να μπουν ακόμα και μέσα στις τρυπούλες και μέσα στις ραγάδες των πετρών, επάνω στα βουνά, να κατεβαίνουν κάτω στους αλόγους, να πηγαίνουν στους γκριμνούς, οπουδήποτε, και να πιάνουν ό,τι είναι χρήσιμο για τον Χριστόν. Θα ανέβουν πάνω στα όρη, λέει, θα πάνε επάνω στα βουνά και θα βγάζουν τις ψυχές από την κακομοιριά της κοινωνίας και θα τις βάζουν μέσα στα δίχτυα της Εκκλησίας του ουρανίου Θεού. Είναι λοιπόν, αγαπητοί μου, και για μας μία προφητεία. Είναι σεπτόν και να ευχαριστήσουμε τον Θεό διότι προέβλεψε και την δική μας την εργασία, και ας τον ευχαριστήσουμε διότι μας κατέστησε θηρευτάς. Δεν θα ήμασταν εάν, όπως είπαμε, δεν θα μας το έκανε εκείνος. Τώρα όμως για να δούμε πώς πρέπει να είναι ο θηρευτής. Μπορείς να κυνηγήσεις εάν δεν ξέρεις να κυνηγήσεις? Είναι αδύνατον. Θα σου φεύγει το θύραμα μέσα από τα χέρια. Υπάρχει μία φράση που μιλάει για τους αποστολικούς ανθρώπους, από εκείνους που κάνουν έργων ιεραποστολικών. Τους ονομάζει θεογράφους πλάκας. Θεόγραφος πλάκα πρέπει να είναι ένας κατηχητής στην πραγματικότητα. Τι σημαίνει θεόγραφος πλάκα? Στο σχολείο γράφουμε κάτι στην πλάκα, γράφουμε στο τετράδιο και τα μαθαίνουμε. Θα πρέπει να δώσουμε την εξέταση των διδάσκαλων έχοντας αποστηθήσει, δηλαδή εκμάθει καλώς αυτά που είναι γραμμένα επί της πλακός. Λοιπόν, ένας ιεραπόστολος πρέπει να είναι οπωσδήποτε μία πλάξη καταγεγραμμένη και μάλιστα θεόγραφος. Να έχει γράψει μέσα μας ο Θεός, ώστε αυτά που έχουμε γραμμένα μέσα μας, αυτά να μπορούμε να τα πούμε στους ανθρώπους. Είναι τότε δικαίωμά μας να πάμε και να μιλήσουμε και να πούμε αυτό που έγραψε το Πνεύμα το Άγιον μέσα στα σκαρδία μας. Για να το καταφέρουμε αυτό όμως, θα πρέπει να συνταυτίσουμε τη ζωή μας με όλους εκείνους που εργάστησαν για τον Χριστόν και έπαθον για τον Χριστόν. Δηλαδή με τους Αποστόλους, με τους μάρτυρας και με τους οσίους και με όλους γενικώς τους Αγίους. Αυτοί είναι οι Άγιοι που μας μαθαίνουν και μας
πώς μπορούμε να εργαστούμε μέσα στην Εκκλησία. Επομένως, πρέπει να έρθουμε σε μια κοινωνία και με τους πριν Αγίους, αλλά και με τους νυν Αγίους. Τι εννοώ με αυτό το πράγμα? Έχουμε Αγίους οι οποίοι εκοιμήθηκαν, αλλά είναι οι περισσότερων ζώντες. Όλοι οι Άγιοι που τους γνωρίζουμε, να δουλέψουμε μαζί τους, να διαβάσουμε τους βίους τους, να μάθουμε πώς εσκέπτοντον, πώς ελάτρευον τον Θεόν, πώς προσήφκοντον, πώς μελετούσαν, τι ήταν για αυτούς ο αγιασμός, τι ήταν η αγάπη του Χριστού, τι ήταν η νηστεία, πώς έκαναν προσευχή. Να μάθουμε από αυτούς και να μας τα γράψουν μέσα μας, όπως ο δάσκαλος κάθεται και τα γράφει για τα παιδιά, για να μην το κάνουν λάθος τα ίδια τα παιδιά. Να μάθουμε από αυτούς. Έπειτα να μάθουμε από Αγίους νυν, που είναι ζωντανοί δηλαδή ακόμα. Μέσα στην πατρίδα μας έδωσε μια χάρη ο Θεός να έχουμε μορφάς αγιότητος μεγάλας. Δεν χρειάζεται να πάμε σε κάποια γωνιά της γης και να βρούμε, να ψάξουμε, να βρούμε έναν Άγιον άνθρωπο. Τα κατάφερε ο Κύριος και στην εποχή μας μάλιστα. Έχουμε τόσους Αγίους ζωντανούς και ήδη άρτη και κοιμημένους. Να, ο Άγιος Σιλουανός πόσα χρόνια είναι που έζησε? Πόσα χρόνια είναι? Και έγινε Άγιος. Να πούμε και για τον Άγιο Νεκτάριο. Πόσα χρόνια το θυμούνται τόσοι άνθρωποι. Ο Αμφιλόχιος στην Πάτμο, Άγιος. Τα λείψανά του δεν ευωδιάζουν μόνο, κάνουν θαύματα. Μα τον ζήσαμε και ξέραμε πως είναι Άγιος. Ήταν Άγιος, δεν έγινε τώρα Άγιος. Αν δεν ήταν, δεν θα είναι και τώρα Άγιος. Έτσι και αυτοί που θα γίνουν αύριο σημαίνει πως υπάρχουν τώρα Άγιοι εδώ ανάμεσά μας. Το ίδιο να πούμε ένα άλλο παράδειγμα, τον Φιλόθεο από την Πάρωτο. Ένας αγιότατος άνθρωπος, ένας γίγαντας, μια αγκαλιά που εσκέπασε και ζέστανε μυριάδες ανθρώπων. Ξέρετε πόσοι Άγιοι υπάρχουν, πόσοι ασκητές, πόσοι πτωχοί, ταπεινοί, γνωστοί, άγνωστοι, άνθρωποι εξ αμαρτιών που μετενόησαν, άνθρωποι που νηπιόθεν ήταν αγιότατοι. Λοιπόν, υπάρχουν παντού ζωντανοί. Ίσως δεν τους ξέρουμε. Αν έχουμε ταπείνωση όμως και εις των χώρων μας και εις των τόπων μας και πιο πέρα και πιο μακριά, θα βρίσκουμε τέτοιους ανθρώπους να πηγαίνουμε, να τους βλέπουμε, να τους ακούμε, να τους συμβουλευόμεθα, ώστε να παίρνουμε από την αγιότητά τους. Στα μοναστήρια, όπως ξέρετε, υπάρχει μια τάξη να μην βγαίνουν οι μοναχοί έξω στον κόσμο. Βεβαίως υπάρχουν κάποτε κάποιες ανάγκες απαράγραπτες που βγάζουν τον μοναχόν έξω. Παραδείγματος χάρη για μια αρρώστια, για μια ανάγκη του μοναστηριού, για μια αποστολή. Όμως γενικώς λέει να μην βγαίνουν καθόλου. Είχαμε ένα μοναχό δικό μας, 97 χρονών, 60 χρόνια έζησε στο Άγιον Όρος και παραπάνω, δεν βγήκε παρά μονάχα για 2 ώρες μόνον έξω από το μοναστήρι του. Έξω από το μοναστήρι. Πήγε μέχρι την Ουρανούπολη και γύρισε. Την ίδια μέρα. Με το καράβι που πήγε, με το καράβι γύρισε μέσα. Λοιπόν, δεν βγαίνουνε. Κι όμως οι πατέρες της Εκκλησίας, ακόμα και ο Μέγας Βασίλειος που ήταν πολύ αυστηρός, έλεγε στους μοναχούς, έλεγε στο γέροντα, όταν οι μοναχοί σου θέλουν να πάνε να βρούνε αγίους ανθρώπους που έχουν πνεύμα Άγιον και η καρδιά τους βγάζει την ευωδία του πνεύματος, σε αυτούς
να τους στέλνετε τους μοναχούς σας. Μοναδική εξαίρεση είναι αυτή. Μοναδική. Σε όλες τις περιπτώσεις, ακόμα και για την υγεία, ακόμα και για έναν θάνατον, ακόμη και για μεγάλες υποθέσεις, το έκαναν οι πατέρες κατ' οικονομίαν. Δηλαδή, επειδή έβλεπαν ότι ο μοναχός είναι αδύνατος και δεν θα αντέξει και θα παραπονεθεί και θα στενοχωρηθεί και θα γίνει χειρότερα, λέγει άντε πήγαινε. Αυτό είναι το νόημα. Αλλά για να συναντώνται δισενεντεύκτης ανδράσιν, δηλαδή με αγίους ανθρώπους, ήταν άνετοι. Να μπορούμε λοιπόν και εμείς να κάνουμε ένα τέτοιο πράγμα και να εμπνεώμεθα από τις οδηγητικές αυτές προσωπικότητες στην πορεία της αγιότητος. Όταν, αγαπητοί μου, θα τρέφουμε την ζωή μας έτσι, γράφοντας μέσα μας το Πνεύμα το Άγιον και λαμβάνοντας και περιλαμβάνοντας μέσα μας τους Αγίους της Εκκλησίας μας που θα τους μαθαίνουμε, τότε η ψυχή μας θα μας μιλάει, η ψυχή μας θα μας αποκαλύπτει δικά μας πλέον κτήματα, δικό μας περιουσιακό στοιχείο, δικά μας νοήματα. Θα γινόμεθα γραμματείς που βγάζουμε παλιά και νέα από τα σπλάχνα μας και θα τα λέμε στους άλλους ανθρώπους, οι οποίοι θα βγάζουν δάκρυα διότι ήκουσαν γνήσιων λόγων Θεού. Εξύψους, αγαπητοί μου, αποστέλει ο Θεός, λέγει η Παλαιά Διαθήκη, πυρ εν της οστέης των πνευματικών ανθρώπων, και κατάγει το πυρ μέχρι και τα έγκατα των οστών. Τι θέλει να δείξει? Πυρ σημαίνει το Άγιο Πνεύμα. Πυρ σημαίνει ζήλων πνευματικών και ιεραποστολικών. Πυρ σημαίνει μια τέτοια φλόγα, τέτοια αγάπη που κυκλοφορεί ακόμα και στα κόκαλα, όχι μονάχα στα διάφορα μέλη του σώματος, και γίνεται μια ουσία η οποία μεταδίδεται εις τους υπολείπους ανθρώπους. Παίρνουμε λοιπόν εμείς από τους Αγίους και γίνεται σάρκα και αίμα δικό μας, και είναι αποκαλύψεις εμπειρικές του Αγίου μας Θεού. Τώρα πώς εμείς θα μπορέσουμε να γίνουμε πνευματικές έτσι προσωπικότητες? Μα το είπαμε ήδη. Δεν βρισκόμαστε τώρα στην Παλαιά Διαθήκη. Στην Παλαιά Διαθήκη έπρεπε οι Ισραηλίτες να κάνουν μίαν εκκλησία και να πηγαίνουν όλοι εκεί να αγιαστούν. Τώρα όμως έχουμε πολλές εκκλησίες. Τότε έπρεπε ο Ισραηλίτης να κάνει οπωσδήποτε μέχρι εκεί ιεραποδημία, ή το αδύνατον να θεωρείται πραγματικός Ισραηλίτης εάν δεν κάνει ιεραποδημία, να πάει να συναντήσει τον Θεό, διότι ο Θεός για την Παλαιά Διαθήκη ήταν μόνον επάνω εις των λόφων της Σιών. Τώρα όμως δεν έχουμε απλώς πέτρινες εκκλησίες, προπάντων έχουμε ναούς που φέρουν το όνομα του Χριστού εν πάση σαρκή. Μπορούμε σε κάθε σάρκα να βρίσκουμε τον Χριστόν. Μπορούμε να καταλαβαίνουμε ότι έναν Άγιον άνθρωπο, να δοκιμάζουμε τα πνεύματα που έχουν. Επομένως τώρα ο Κύριος ζητάει το έργο που έκανε τότε ένας μόνον ναός, να το κάνουμε τώρα και εμείς. Του τέστην ο καθής μας να γίνει μια εκκλησία, να γίνει ένας θεοφόρος, να γίνει ένα όνομα θεϊκό, να γίνει δηλαδή ένας Θεός. Γιατί να τρέχω αλλού και να μην είμαι πηγή εγώ? Επομένως, εάν το θέλω αυτό, γιατί εγώ να μην παλέψω να μιμηθώ τους Αγίους, να γίνω εγώ ένας Άγιος
και επομένως να έρχονται οι άλλοι να αναπαύονται μέσα στην πνευματικότητα αυτού μου του ναού. Εμείς θα νομίζουμε ότι είμαστε αμαρτωλοί, όταν όμως κάνουμε αυτά που χρειάζεται για έναν Απόστολο της Εκκλησίας μας, θα δείτε ότι το Πνεύμα του Άγιον θα μας ταπεινώνει, αλλά και θα μας στέλνει και θα μας ανοίγει δρόμους για να κάνουμε ιεραποστολή. Γινόμαστε λοιπόν εμείς ένας ναός, γινόμαστε ένας Θεός. Ο Θεός σμικρύνεται μέσα στην καρδιά μας, γίνεται ένα μικρό παιδάκι, γίνεται ένα έμβριο για να μπορέσει να σταθεί εδώ, και ταπεινώνεται τόσο πολύ ώστε και όταν θυμώνουμε και όταν αμαρτάνουμε και όταν μετανοούμε και όταν κουραζόμαστε και όταν στενοχωριόμαστε και όταν αναζωογονούμεθα, να μπορεί ο Θεός μαζί μας να δημιουργεί μία σχέση. Γίνεται ποικίλος, δηλαδή προσέχει πάρα πολύ μέσα μας πώς θα μας παιδαγωγήσει, πώς θα μας χειραγωγήσει εμάς ο Θεός που τον βάλαμε στην καρδιά μας. Και έτσι παρακολουθώντας εμείς πώς ο Θεός εργάζεται μέσα μας, τότε θα ξέρουμε πως πρέπει και εμείς καθώς ο Θεός να εργαζόμεθα εις τις ψυχές των άλλων ανθρώπων. Ένα Άγιον Πνεύμα μονάχα μπορεί βέβαια να το κάνει αυτό, και το κάνει, και έτσι μπορούμε να πούμε ότι ο κάθε άνθρωπος είναι δυνατόν να γίνεται ακέραιος ναός, να γίνεται μία θεότης, ολόκληρη η θεότης, ολοκλήρου της θεότητος κατοικούσεις μέσα εις τον άνθρωπον. Κατεργάζεται λοιπόν, δουλεύει από μέσα ο Θεός, τα χέρια Του, τα μάτια Του, η ζωή Του, η πείρα Του, η αγάπη Του, όλα αυτά μας βοηθάνε. Και γι' αυτό, εάν ασχολούμεθα με τους Αγίους και με την προσευχή, θα καταλάβουμε, όπως λέγει ο Άγιος Σημεών, ότι γινόμεθα μέλη Χριστού. Καλύτερα λέγει μάλλον ότι ημών μέλη είναι ο Χριστός. Δηλαδή είναι σαν να μην έχω εγώ χέρια, πόδια, καρδιά, μυαλό, αλλά σαν να έχουν αντικατασταθεί από τον Χριστόν, και επομένως δεν είμαι τώρα εγώ ο αντιπρόσωπος του Χριστού, αλλά ο Χριστός γίνεται αντιπρόσωπος δικός μου και εργάζεται εκείνος σαν υπουργός μου, σαν διακονός μου, σαν υπηρέτης μου. Και έρχεσαι παραδείγματος χάρη εσύ και μου ανοίγεις την καρδιά σου και μου λες το πρόβλημά σου, και εγώ δεν ξέρω τίποτα από αυτά που μου λες, αλλά πρέπει κάτι να σου πω, και ανοίγω το στόμα μου και λέγω λόγια που δεν τα ήξερα, δεν τα είχα ακούσει ποτέ μου, δεν είχαν ποτέ ανεβεί στην καρδιά μου. Μα πού βρεθήκαν τα λόγια αυτά? Εξεπροσώπησε εμένα τον αδαή ο ίδιος ο Χριστός. Κοιτάξτε τι κάνει ο Θεός, αντί εμείς να τον εικονίζουμε, μας εικονίζει εκείνος και γίνεται ο δικός μας εκπρόσωπος. Άκουσε εκεί τι ταπείνωση, καταλαβαίνετε αυτό τι μεγαλείο? Όταν είχα πάει τώρα τελευταία στο Έσεξ στην Αγγλία για να κάνουμε τα εγγένεια του πρώτου ναού στον Άγιο Σιλουανό, στο μοναστήρι που είναι εκεί ο πατής Σοφρόνιος, αγιότατος άνθρωπος, θα λέγω 1000 χρόνια να ζήσει, αλλά μακάρι να μην ζήσει για να τον έχουμε επάνω στον ουρανό πιο κοντά στο Θεό. Είναι τιτάν, έχει δύναμη μέσα στην ύπαρξή του, έχει απορροφήσει τον Θεόν. Λοιπόν, εκεί που καθόμασταν, λέγει ο πατήρ Αθανάσιος, βγάλαμε μία σοφρονία, στο όνομά του δηλαδή,
από την ορμήλια. Τι έχετε να της πείτε? Και έβαλε και το μικρόφωνο για να το ακούσει μετά η Σοφρονία. Και εκείνος είπε κάτι πολύ ωραία λόγια. Μετά του λέγει για κάποιον άλλον που αγαπούσε πάρα πολύ τον πατέρα Σοφρόνιο. Πολύ τον αγαπούσε, πάρα πολύ. Δηλαδή πεθαίνει λέγοντας το όνομα του πατρός Σοφρονίου. Του λέγει, τι θα πούμε για αυτόν? Δεν σκέφτομαι κάτι. Δεν μου λέει κάτι. Δεν μου λέει τίποτε ο Θεός. Τα λέει όλα αυτό, Δεν λέει τίποτε. Αυτό που θα του πει ο Θεός. Μπορεί να μιλάει ώρες. Δεν θα πει μία λέξη που να βγαίνει από το δικό του το μυαλό. Δεν θα πει κουβέντα να τον παρακαλάς εάν δεν του έρχεται από το Πνεύμα το Άγιο. Έτσι λοιπόν γίνεται ο άνθρωπος. Αυτή είναι η τιμή και η δόξα που μας κάνει ο Θεός. Να μας υπηρετεί, να μας γίνεται πλάκα εκείνος αντί να είμαστε πλάκες εμείς θεόγραφοι. Να μας γίνεται όργανον και να δοξαζόμεθα εμείς επειδή δοξάζουμε τον Θεόν. Μόνον, αγαπητοί μου, ένα πράγμα πρέπει να προσέξουμε. Εάν θα προσευχόμεθα και αν θα ησυχάζουμε και αν θα έχουμε τιμιότητα ενώπιον του Θεού, θα μπορέσουμε να κάνουμε μεγαλουργήματα και στην ψυχή μας, ακόμα και στην κοινωνία. Αλλά να προσέχουμε ένα πράγμα, τον περισπασμό. Να μάθουμε, εάν θέλουμε να ηγήμεθα όργανα της χάριτος, να μάθουμε να μην ασχολούμεθα με πολλά πράγματα που δεν είναι δικά μας. Να μην μας ενδιαφέρουν πράγματα που δεν μας απασχολούν. Να μην ανοίγουμε τον ορίζοντά μας κοσμικά, αλλά να ανεβάζουμε τον εαυτό μας επάνω στον ουρανό. Να τηρούμε όσο μπορούμε τον νου μας σιωπηλών. Να μην τον αφήνουμε να πετσοκόβεται από τους λογισμούς. Ένας λογισμός μπορεί να μας έρθει, ανθρώπινο είναι. Όταν όμως οι λογισμοί δουν ότι δεν τους υπολογίζουμε, δεν καθόμαστε να δούμε αν είναι σωστός ή δεν είναι σωστός, αν τον ακούσουμε ή δεν τον ακούσουμε, τότε ο λογισμός φεύγει και θα μας εγκαταλείψουν πέρα για πέρα οι λογισμοί εάν δεν τους δίνουμε καμία σημασία. Να μην μας περικυκλώνουν οι λογισμοί, να μην μας περισπούν, να μην ανοίγουμε δουλειές που δεν είναι αναγκαιότατες για μας. Ακόμη και όταν είμεθα και κατηχητέ, εάν είμεθα πνευματικοί άνθρωποι, αν είμεθα εξομολόγοι, εάν είπεθα διδάσκαλοι, εάν είπεθα ιερείς μιας ενορίας, ιεροκήρυκες, οτιδήποτε, αναγκαίως θα έχουμε μία δραστηριότητα, θα οργανώσουμε κάτι, πρέπει να το κάνουμε και αυτό. Εδώ και οι Απόστολοι οργάνωναν, μαζευόταν και έλεγαν εκείνος θα πάει στην Ιαπωνία, εκείνος θα πάει στην Αίγυπτο, εκείνος θα πάει στις Ινδίες, εκείνος θα πάει. Ήταν μια οργάνωση, θα κάνουμε, αλλά να μην ανοίγουμε πράγματα τα οποία μας κουράζουν, μας περιπλανούν, μας περισπούν. Όσο μπορούμε να συγκεντρώνουμε τον εαυτό μας μέσα στην καρδιά μας και μάλιστα την σκέψη μας για να την βρίσκει ελεύθερη ο Θεός και να μπορεί να γράφει μέσα σε αυτήν την σκέψη. Όταν ανακατευόμαστε με πολλά πράγματα, όταν μπλεκόμαστε με δουλειές, αυτό το μπλέξιμο είναι καταστροφή. Γι' αυτό λένε ότι πάνω και από τις 10 εντολές είναι η 11η εντολή που λέει ου μπλέξεις. Μην μπλέκομαι με τίποτε.
Μην μπλέκομαι, να μην στενοχωριόμαστε, να μην ανησυχούμε, να μην φοβόμαστε για την αρρώστια μας, για τον θάνατο, για τον πατέρα μας, για τη μητέρα μας, για τα αδέρφια μας. Να μην αγωνιούμε, αχ θα έρθει το 666, αχ θα κάνουνε ταυτότητες, αχ θα πεθάνει η κοινωνία μας, χάλασε ο κόσμος, τραυματίστηκαν όλοι, έφυγε, σβήστηκε η πίστη του Χριστού, κανείς δεν υπολογίζει την Εκκλησία. Τι περισπασμοί είναι αυτοί! Να είμαστε απερίσπαστοι, εγώ και ο Θεός μου. Ο Θεός ούτε πεθαίνει, ούτε περισπάται, ούτε φεύγει, ούτε μόνον ζει εις τους αιώνας των αιώνων, και μάλιστα ζει και μέσα μου. Αυτήν την σκέψη να την έχουμε, να μην πλατινόμεθα εμείς σε έργα και σε απασχολήσεις και σε ενδιαφέροντα, για να μπορεί να πλατείνεται από εμάς ο Χριστός, όπως λέγαμε προηγουμένως. Δεν γίνεται και εγώ να τραβιέμαι και ο Χριστός να επιμικρύνεται εις τους αιώνας. Δεν γίνεται. Δεν είμαστε μάρτυρες του Χριστού. Είδατε πουθενά ο Χριστός να ήταν απεισχολημένος? Πάντοτε και για μίαν Σαμαρίτιδα είχε τον χρόνο να κάνει ολόκληρο ταξίδι και μέσα στη κάψα του μεσημεριού να πάει να της μιλήσει, να γίνει Αγία. Και πάει και τους λέγει ο αναμάρτητος στους Δημίους, ο αναμάρτητος πρώτος των Λίθων Βαλέτο, και ένας έφυγαν. Δηλαδή πρέπει να έχουμε χρόνο για την προσευχή μας, για την υποχρέωσή μας την αληθινή, την κατηχητική, και μάλιστα για το καθήκον μας της προσευχής, διότι τα παιδιά μας μεγαλώνουνε, να ξέρετε, τα πνευματικά με ποια τροφή? Την τροφή που τρώμε εμείς διά της προσευχής και της μελέτης και της σχέσεως με τους Αγίους. Πώς τρέφεται ένα νήπιο? Τρώει η μητέρα, και όταν αυτό είναι στη κοιλιά τρώει η γυναίκα περισσότερο για να φάει και το παιδί από τη μητέρα, και όταν ακόμα θα βγει τρώει πάλι η μητέρα, και με τη μορφή του γάλακτος αποδίδονται οι τροφές στο παιδί. Αν λοιπόν θέλουμε να θρέψουμε τα παιδιά μας στη πνευματική μας αυτή αρρωγή της Εκκλησίας, να μην νομίζουμε ότι θα τα θρέψουμε με την εξυπνάδα μας, με τα κόλπα μας, με την καπατσοσύνη μας, με τα πολλά μαθήματα, με τις πολλές εκδρομές. Και εκδρομές χρειάζονται και εξυπνάδα χρειάζεται, όλα χρειάζονται, αλλά αυτά δεν τρέφουν την ψυχή. Αυτά βοηθάνε, αυτά είναι αλάτι, πιπέρι, σάλτσα, τέτοια πράγματα είναι. Εκείνο που θα θρέψει το παιδί μας είναι το γάλα που θα βγάλουμε εμείς, και που είναι η συνισταμένη των συναισθώσεων που είπαμε προηγουμένως. Τώρα την προσευχή μας δηλαδή, που θα ενεργούμε, την ησυχία μας μέσα και το αράσπαστον το οποίο θα έχουμε, και την απορρόφηση του Θεού διαμέσου των Αγίων που θα κάνουμε. Αγαπητοί μου, αν αυτό το έχουμε εμείς, θα δείτε πόσο θα μας ευλογήσει ο Θεός. Λοιπόν, Άγιοι γινόμεθα εμείς, και θα γίνουν και τα παιδιά μας Άγια. Χριστοί γινόμεθα εμείς, οπωσδήποτε τότε θα γίνουν και τα παιδιά μας, εάν το θέλουν, διότι δεν είναι δυνατόν να είμεθα άνθρωποι που δεσμεύουμε τις ψυχές. Για να δούμε λοιπόν τώρα, όταν πλησιάζουμε το παιδί μας, ποια θα είναι η αγωγή που θα τους δώσουμε για να μπορέσει το παιδί να καλλιεργηθεί εις άνδρα τέλειον, όπως είπαμε. Ένα πρώτο που χρειάζεται, ήδη το είπαμε, το παιδί να νιώθει απέναντί μας άνετα και ελεύθερα. Θα πρέπει να είμεθα τόσο ιεροπρεπείς σαν κατηχητέ, σαν πνευματικές προσωπικότητες, να είμεθα τόσο ιεροπρεπείς ώστε το παιδί να μας σέβεται,
να μας φοβάται λίγο, αλλά όχι με τον φόβο των ταπεινωτικών, αλλά με τον φόβο της αγάπης. Να λέγει ότι ο πνευματικός μου, ο κατηχητής μου, ο διδάσκαλός μου είναι Άγιος. Να έχει αυτή την εκτίμηση, την βαθυτάτη. Να έχει όμως και την άνεση και την απλότητα να πλησιάζει τον κατηχητή, να μην είναι αφιψηλού και πηγαίνει επάνω στον άμβονα και λέγει και λέγει και λέγει και πετάει φράσεις μεγάλες. Όχι τέτοια πράγματα. Να είναι λιτή, απλή η σχέση η προσωπική του πνευματικού εργάτου με το παιδί το οποίο καλλιεργεί. Να έχει το θάρρος. Είδατε ο Χριστός πως έκανε? Πήγαινε, είχαν το θάρρος οι δυο Απόστολοι, ο Ιάκωβος και ο αδελφός του, να πούν στον Χριστό: βάλε μας εμάς μπροστά στη βασιλεία των ουρανών. Τι σημαίνει? Τους έδινε ένα δικαίωμα να λένε αυτό το οποίο έχουν, να μπορούνε. Ο Απόστολος Πέτρος πήγε και του λέει του Χριστού: έλα να σου πω κάτι. Και πήγε πιο πέρα ο Χριστός και του λέγει: μην το κάνεις αυτό που λες, θα σε σκοτώσουν άμα θα πας στα Ιεροσόλυμα. Και του λέγει εκείνος μετά: είπαγε πίσω μου Σατανά. Αλλά βλέπετε πόση άνεση μπορεί και δίνει στα παιδιά του τα πνευματικά, στους Αποστόλους του. Έτσι πρέπει να είμαστε λοιπόν και εμείς, το παιδί να νιώθει ελεύθερα απέναντί μας και όχι να μας φοβάται και όχι να κάνει κάτι επειδή του το λέμε εμείς, αλλά επειδή το πιστεύει. Όχι να κάνει κάτι επειδή θα τον ελέγξουμε, επειδή είμαστε μπροστά, να το κάνει όταν λείπομεν εμείς. Μα θα μου πείτε, και αν δεν θέλει? Αν δεν θέλει το παιδί, κοιτάξτε, αφού μια μάνα και ένας πατέρας θα γεννήσει ένα παιδί, εάν το παιδί δεν είναι καλό θα το διώξει? Αν το παιδί είναι ανάπηρο, αν είναι τυφλό, αν είναι κουλό, αν είναι άρρωστο, οτιδήποτε, η μητέρα θα το διώξει? Ο πατέρας θα το διώξει? Αν το παιδί θα γίνει ανάγωγο, εάν θα αρχίσει μέσα στην αμαρτία, θα το διώξει ο πατέρας και η μητέρα? Δεν νικούστη εις τον αιώνα. Άρα τι λέγει όμως ο Χριστός? Τι λέγει η Εκκλησία? Και αν η μητέρα πετάξει το παιδί της, εγώ, λέγει, αυτό δεν θα το κάνω. Λοιπόν, έτσι εμείς είμεθα οι του Κυρίου, όπως είπαμε, χείλες, τα μάτια και η καρδιά. Γι' αυτό θα συνεχίσουμε. Τι ωραία που μας λέγει ένας Άγιος της Εκκλησίας μας: οι κρίνες, λέγει, οι βρύσες, και αν κανένας δεν ιδρεύεται από αυτές, συνεχίζουν να ρέουν. Οι πηγές, και αν κανένας δεν πάει να αρίεται το είδωρ, όμως συνεχίζουν να αναβλύζουν. Δεν λέγουν: αν δεν έρχεται κανένας, οπότε θα κλείσω το νερό μου. Και οι ποταμοί, καν μη δεις πίνει, τρέχουσιν παρά ταύτα όμως εκείνη. Δι τίνην και τον λέγοντα, καν μη δεις προσέχει, τα παρέα αυτού πάντα πληρούν. Και αν το παιδί μας είναι κακό, και αν το παιδί μας είναι φρικτό, και αν είναι αλήτης, και άμα δεν καταλαβαίνει τίποτα, και αν τα αρνείται όλα, είτε είναι σαρκικό παιδί μας, είτε είναι πνευματικό παιδί μας, το ίδιο είναι. Τότε θα πρέπει, λέγει, να προσέχουμε περισσότερο, να είμεθα πολύ ακριβέστεροι στη δουλειά μας. Να λέμε, να χαμογελάμε, να του δίνουμε του παιδιού την άπλα, να ξέρει ότι το δέχομαι σαν παιδί μου, οτιδήποτε κι αν είναι. Μόνον που θα πρέπει να το βοηθώ και να του λέγω την αλήθεια: παιδί μου, πρόσεξε, αυτό έτσι και έτσι. Αλλά πώς θα το πω το πρόσεξε? Όχι την ώρα που αντιδράει, αλλά την ώρα που έχει καλή διάθεση, την ώρα που είναι χαρούμενο, την ώρα που είναι ξεκούραστο το παιδί. Θα το πάρω και θα του πω έτσι, τούτο, εκείνο, το άλλο.
Άμα δω ότι αγριεύει το πρόσωπό του, θα αλλάξω, θα του πω ένα αστείο και θα σταματήσω. Δεν πηγαίνουμε κόντρα στις ψυχές των παιδιών που μας χάρισε ο Θεός, για να μας αλλά πολύ περισσότερο δεν πηγαίνουμε κόντρα όταν είναι πέτρα το παιδί και πρέπει να γίνει τέκνον Αβραάμ, να γίνει δηλαδή ένας Άγιος. Εμείς να μην αλλάζουμε. Εάν τα παιδιά μας δεν μας εκπροσωπούν καλά, να μην στενοχωριόμαστε. Εάν τα παιδιά μας τιμούν, να μην είμεθα υπερήφανοι. Εάν τα παιδιά μας μισήσουν, να μην στενοχωρηθούμε, να μην τα κατηγορήσουμε, να μην το πούμε σε κανέναν, να μην παραπονεθούμε στο Θεό. Να συνεχίσουμε να το έχουμε όπως είχαν πάντοτε οι Άγιοι τα παιδιά τους τα πνευματικά, μέχρι την ώρα της τελευταίας στιγμής. Ο Κύριος έτσι μας λέγει ότι πρέπει να κάνουμε. Λοιπόν, το πρώτο που χρειάζεται, είπαμε, είναι η ελευθερία. Η ελευθερία είναι τόσο αναγκαία που δεν φανταζόμαστε. Δεύτερον, η αγωγή μας χρειάζεται ένα στοιχείο ακόμη. Να είναι όχι μόνο ελευθέρα, αλλά να είναι θεμελιωμένη. Να είναι αυθεντική, διότι αν δεν είναι αυθεντική η σχέση μας με το παιδί, δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε τίποτε. Θεμελιωμένη αγωγή. Δηλαδή δεν θα λέμε στα παιδιά μας συνεχώς συμβουλές, δεν θα τους μαθαίνουμε ιστορίες, δεν θα θέλουμε τα παιδάκια μας να έχουν μια αληθή πνευματική, αλλά να γίνονται πνευματικοί άνθρωποι. Γι' αυτό πρώτα απ' όλα θα στηριζόμεθα στα δόγματα της Εκκλησίας μας. Δεν μπορούμε να κάνουμε ζωή χριστιανική και μάλιστα να είμαστε παιδαγωγοί εις Χριστόν, εάν δεν γνωρίζουμε τα δόγματα της Εκκλησίας μας. Πρέπει να είμεθα θεολόγοι. Θεολόγοι δεν εννοώ να πάμε στο πανεπιστήμιο, αλλά και ο πιο πτωχός άνθρωπος και ο πιο ανάπηρος και ο πλέον ταπεινός και αμαθής μπορεί να έχει θεολογική γνώση όταν έχει μια ζωή καλή και όταν ενδιαφέρεται να μαθαίνει τι λέγει η Εκκλησία. Λοιπόν, από αυτά που γνωρίζουμε, από αυτά θα λέμε, και να θυμόμαστε να δίνουμε πάντοτε ένα περιεχόμενο δογματικό. Κάνουμε ένα σπίτι, θα πάρουμε έναν μηχανικό να μας το κάνει, αλλά προηγουμένως έναν αρχιτέκτονα. Αυτός θα βάλει κάποια σκεπτικά και θα πει επειδή εδώ, επειδή εκεί, θα πρέπει να το κάνουμε αυτό εδώ, εκεί θα είναι ψηλό, εκεί πέρα θα το πλακώσουμε, εκεί θα το βάζει. Έχει αρχές και αποτελέσματα. Τα δόγματα είναι οι αρχές μας και τα υπόλοιπα όλα είναι το στρώσιμο της δουλειάς. Είναι το δόγμα, είναι δεδομένον από τον Θεό, είναι εμπειρική θεολογία των πατέρων της Εκκλησίας μας. Δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς την θεολογία των πατέρων μας. Και από το δόγμα βγαίνει το ήθος της Εκκλησίας. Τι σημαίνει Ορθόδοξος, τι είναι η λατρεία, πώς γίνεται η λατρεία, τι είναι η ταπείνωση, τι είναι η υπερηφάνεια, τι είναι προσευχή, πώς γίνεται η προσευχή, τι είναι η νηστεία. Όλα αυτά μας τα λέγει η Εκκλησία, όχι εμείς. Εμείς μπορεί να είμαστε μειονεκτικοί και να νομίζουμε ότι είμαστε ταπεινοί. Μπορεί να νομίζουμε ότι είμεθα εγωιστέ και στην πραγματικότητα να μην είμεθα εγωιστέ, αλλά να είμαστε ζηλωτέ. Ποιος θα μας κάνει τη διάκριση? Το πνεύμα των πατέρων αυτό θα μας το δείχνει. Πρέπει λοιπόν εμείς να κάνουμε μια αγωγή που θα αντέχει στον χρόνο και στις συνθήκες της ζωής. Και αυτή η συνήθεια της Εκκλησίας να γίνει, να εφαρμογεί στα πνευματικά μας δεδομένα. Η Εκκλησία μας είναι κάτι που παραδόθηκε από τον Χριστόν, το δόγμα από τον Χριστόν, από τον ύψιστον Θεόν,
η Εκκλησία κατέβηκε από τον Θεό και οι κανόνες και οι πατέρες και τα δόγματα και η ουσία της Εκκλησίας μας βγαίνουν από εκεί, και η δικιά μας η εργασία θα πρέπει να βγαίνει από εκεί, από τον Θεό. Ό,τι θέλει η παράδοσή μας, έτσι ακριβώς θα κάνουμε την δουλειά μας. Διότι εάν δεν προσέχουμε και δεν είμαστε, όπως λέγαμε, θεόγραφοι πλάκες, δηλαδή αν δεν έγραψε ο Θεός, θα κάνουμε πειράματα στις ψυχές των ανθρώπων. Οι γιατροί δεν κάνουν πειράματα στους ανθρώπους, αλλά εμείς οι πνευματικοί άνθρωποι είναι φοβερό να κάνουμε πειράματα πάνω στις ψυχές των ανθρώπων. Λοιπόν, να ξέρουμε ότι αυτό που λέμε και αυτό που κάνουμε στο παιδί είναι τελείως αληθές και σωστό. Επίσης είναι αυτή η αγωγή μας να είναι μέσα στην λατρεία, γιατί στην λατρεία είναι όλος ο Χριστός. Όπως το κρυφό σχολείο ήταν εκείνο που έβαζε την Εκκλησία και τον Χριστό στα παιδάκια της τουρκοκρατίας, έτσι και σήμερα και πάντοτε η λατρεία βασικός είναι που βάζει τον Χριστόν σαν ένα κρυφό και φανερό σχολείο στις ψυχές των ανθρώπων. Η Εκκλησία λοιπόν αποκαλύπτει αυτά, και εμείς δια της λατρείας και δια της ασκήσεως της κατηχητικής μας θα πλάσουμε Χριστούς μέσα στη ζωή. Τρίτον, η αγωγή μας να είναι παρακλητική. Όταν είχαμε πάει κάποτε στη Ρωσία και βλέπαμε σε μία παλιά κατακόβη, την πρώτη που έγινε, σπήλαια στη Ρωσία, όταν έγινε το βάπτισμα το πρώτο της Ρωσίας, που το γιόρταζαν φέτος, έβλεπες τις Λάρνακες γεμάτες, ονόματα πολλά ελληνικά είχαμε δει, Αγίους που ήταν Έλληνες, αλλά και Ρώσους. Ήταν εκεί ήταν τότε ένα κέντρο τουριστικών. Τώρα το έχει πάρει η Εκκλησία. Και ήταν λοιπόν ένας ξεναγός, ο οποίος ξεναγούσε πάρα πολύ ωραία. Από ό,τι μάθαμε ύστερα, αυτός ήταν κρυφός μοναχός. Δεν το ξέρανε όμως οι άλλοι ότι ήταν κρυφός μοναχός. Κάτι υποψιάζοντο και παρακολουθούσαν λίγο. Παρόλα τα αυτά όμως αυτός ήταν πολύ έξυπνος και τον ρωτούσαμε, έτσι να τον δοκιμάσουμε, γιατί αυτούς τους ανεκήρυξαν Αγίους οι Ρώσοι, πώς κατάλαβαν ότι είναι Άγιοι. Και μας είχε πει 2-3 πράγματα, 4, πολύ σωστά, αλλά μου έκανε το πρώτο, λέγει, που μπαίνει μέσα στις καρδιές του λαού και τους ανακηρύσσει Αγίους, είναι διότι τους παρακαλεί την ψυχή, την καρδιά, τους παρηγορεί. Να ξέρετε ότι τα παιδάκια, τα μικρά, τα μεγάλα, όλοι οι άνθρωποι, οι πλούσιοι, οι φτωχοί, οι στρατηγοί, οι βασιλιάδες, οι πρόεδροι, οι νομάρχοι, οι διοικητές, οι καθηγητές, οι μεγάλοι, οι μικροί, όλοι θέλουν παρηγοριά και τιμή. Παρηγοριά και τιμή. Με αυτά τα δύο πράγματα ζουν οι άνθρωποι. Με την παρηγοριά και με την τιμή. Άμα δεν τον τιμήσεις, θα πέσει ο καημένος στην αφάνεια. Ή θα γίνει ένας τύραννος και θα τυραννάει όλο το ανθρώπινο γένος. Έγινε υπουργός αλίμονο στο Υπουργείο, έγινε πρωθυπουργός αλίμονο στο έθνος, έγινε ιερεύς αλίμονο στα πνευματικά του τέκνα. Τι έχουν να τραβήξουν, είναι κατηχητής αλίμονο στα κατηχητόπουλά του. Όλοι θέλουν τιμήν και παρηγοριά. Γι' αυτό η αγωγή μας να είναι, λέγω, παρακλητική, να δίνει παρηγοριά στις ψυχές,
διότι όλοι είναι τραυματισμένοι και για όλους λέγει ο Χριστός στην πραγματικότητα ότι όποιος είναι κουρασμένος και ταπεινωμένος να έρθει σε μένα και θα τον αναπαύσω. Και αν δεν νιώθουμε τώρα εμείς την ανάγκη αυτή, θα την νιώσουμε αύριο, να ξέρετε. Όπως αν δεν είμαι εγώ τώρα σήμερα άρρωστος, μεθαύριο θα αρρωστήσω κι εγώ, όπως αρρώστησε και ο άλλος. Και θα θέλω τότε να με βοηθήσουν όπως βοηθούν τον άλλον που είναι άρρωστος. Λοιπόν, να είναι παρακλητικοί. Γι' αυτό οι προφήτες έλεγαν παρακαλείτε, παρακαλείτε τον λαό μας. Να μην τον κάνουμε να απογοητεύεται δείχνοντάς του ότι όλα πάνε στο κακό. Να μην κάνουμε τις καρδιές που μας εμπιστεύονται σε εμάς να γίνονται ψυγεία μέσα τους, διότι τι έμαθαν? Αχ, ποιος σήμερα σκέφτεται το Θεό? Οι άνθρωποι ακολουθούν τους πολλούς και όχι τους λίγους, και πολλοί είναι η Εκκλησία, ως τα άστρα του ουρανού και περισσότερο, και ως η κόκκι της άμμου περισσότερο από τους κόκκους. Έτσι λέγει στη Παλαιά Διαθήκη, πόσο μάλλον από τότε μέχρι τώρα που μπήκανε τόσοι Άγιοι και βγαίνουνε και κάθε μέρα Άγιοι. Είμεθα εμείς οι πολλοί, αλλά φαίνονται οι άλλοι ότι είναι πολλοί που δεν πιστεύουν, διότι κάνουν πολλή φασαρία, κάνουν δώρο μέσα στη ζωή τους. Λοιπόν, να δίνουμε ισχυρά θεμέλια στα παιδιά μας και μαζί με την παράκληση να το κάνουμε να νιώθει τίμιο, να νιώθει ότι έχει μια εκκλησία που βγάζει μάρτυρες, που βγάζει Αγίους, ότι είναι γεμάτος ο ουρανός, ότι και αυτοί ακόμα που είναι αμαρτωλοί έχουν τα σπέρματα της αγιότητος και μεθαύριο έστω και σαν ληστέ θα γίνουν Άγιοι και θα μπουν πρώτοι στο παράδεισο, πιο ψηλά και από μας. Τα παιδιά μας να παίρνουν μια γρησιότητα λοιπόν αγωγής. Να μην τα κάνουμε τα παιδιά να νιώθουν ότι ο κόσμος είναι κακός, ότι είναι δύσκολος. Βέβαια ο κόσμος είναι εχθρός της ψυχής, εχθρός του ανθρώπου, εχθρός του Χριστού. Το λέγει το Ευαγγέλιο, το λέγει ο Χριστός. Αλλά να μην τον κάνουμε τον άνθρωπο, τον δικό μας, να φοβάται τον κόσμο, διότι τα παιδιά μας, τα τέκνα μας τα πνευματικά ζουν μέσα στον κόσμο. Να τα βοηθούμε, να τα παρηγορούμε και σε αυτό, να μάθουν πως μπορούν να ζουν μέσα στον κόσμο. Γι' αυτό και έλεγε ο Χριστός, ο μεγάλος διδάσκαλος, ου και ρωτώ, δεν σε παρακαλώ Θεέ μου, ή να άρεις αυτούς από τον κόσμο. Δεν σου λέγω να τους πας στην ερημιά, να τους εξαφανίσεις από τη ζωή, μες στον κόσμο, αλλά τήρησον αυτούς εν το κόσμο. Λοιπόν, να τους μαθαίνουμε πώς θα μπορούν να ζουν αληθινά και δυναμικά μέσα στον κόσμο, αλλά με ταπείνωση και με αφοσίωση. Να τους δίνουμε την χαρά μέσα στην ύπαρξή τους, να τους δίνουμε την ανάπαυση, και τότε οπωσδήποτε η σωτηρία θα είναι πολύ πιο εύκολη στα πνευματικά μας παιδιά. Και το τελευταίο ας είναι μια μικροεπανάληψη του πρώτου που σας είπα, του δόγματος και της Εκκλησίας και του ήθους. Να είναι η αγωγή μας εκκλησιαστική. Κοιτάξτε, τι λέγει αγαπητοί μου η Εκκλησία μας, τι λέγει ο Παύλος? Αυτός έδωκε τους μεν Αποστόλους, προφήτας, ποιμένας, διδασκάλους, προς τον καταρτισμόν των Αγίων, εις έργων διακονίας, εις οικοδομήν του σώματος του Χριστού. Βλέπετε, αποβλέπει το έργο των ιεραποστολικών εις τι? Να οικοδομείται το σώμα του Χριστού. Κάνουμε διακονία εμείς στα παιδιά μας. Έδωκε λοιπόν προφήτας, διδασκάλους κλπ. Προς τον καταρτισμό των Αγίων.
να μπορέσουν να καταρτιστούν, να καλλιεργηθούν, να αναπτυχθούν, να μεγαλώνουν, όπως λέγαμε στην αρχή. Καταρτισμών των Αγίων εις έργων διακονίας, δηλαδή θα κάνουμε έργων διακονίας. Ο καταρτισμός που θα κάνουμε δεν θα είναι για άλλους λόγους, αλλά πώς παίρνουμε και σκαλίζουμε μια πέτρα και την βάζουμε ένθετη στον τοίχο για να τη διαβάζει ο κόσμος ή γιατί έχει ένα ωραίο σύμβολο. Πώς καλλιεργούμε το χωράφι μας και βγάζει καρπόν, πώς καλλιεργούμε την πλάκα και γίνεται εικόν του Χριστού μια αγιογραφία. Υπάρχει ένας σκοπός, είναι η αναφορά εις τον Θεό. Λοιπόν, εις έργων λέγει, όπως σας το διάβασα, προς τον καταρτισμό των Αγίων εις έργων διακονίας, δηλαδή θα είναι τέτοιο το έργο μας που θα διακονεί την ψυχή εις οικοδομή του σώματος του Χριστού, όχι να απομονώσεις τον άνθρωπον αυτόν και να του πεις να είσαι ταπεινός, να μην είσαι κλέφτης, να μην είσαι φωνιάς, να μην είσαι υπερήφανος, να ακούς τη μαμά σου, να μην φοβάσαι τον μπαμπά σου, να πηγαίνεις να εξομολογείσαι. Δεν είναι αυτό το νόημα. Ένας αμαρτωλός ίσως να πάει πιο εύκολα στον ουρανό, εάν θα μετανοήσει κάποτε, και που δεν τα ήξερε αυτά, αλλά να καταλάβει το παιδί ότι έχει μία θέση στον τοίχο που λέγαμε ή μέσα στο Άγιο Γραφείο. Πρέπει να βγάλουμε βλαστάρια πνευματικά εις οικοδομή του σώματος του Χριστού. Τι σημαίνει εις οικοδομή του σώματος του Χριστού? Σημαίνει, αγαπητοί μου, ότι αυτό το οποίο έκανε ο Χριστός το φέρνουμε εμείς εις τελειότητα. Τι κάνουμε με τη λειτουργία μας, τι κάνουμε με την κατήχηση? Ο Χριστός είμαι εγώ και κάνω τη λειτουργία και κάνω την ιδίαν θυσία την οποία έκανε εκείνος, ανεμάκτος όμως. Έτσι λοιπόν τώρα επιμικρύνω την ζωή των Αγίων. Αναπτύσσω το σώμα, γεμίζω την Εκκλησία. Η οικοδομή του σώματος της Εκκλησίας σημαίνει να γεμίσει η Εκκλησία. Γι' αυτό λέγει ότι είναι διακονία, διότι σώζουμε τις ψυχές, τις βάζουμε μέσα στην Εκκλησία, τις βάζουμε στο νοσοκομείο, στο ιατρείο, στο σχολείο, το βάζουμε στη ζεστασιά, το βάζουμε δηλαδή εκεί που μπορεί να ζήσει αληθινά. Η οικοδομή λοιπόν της Εκκλησίας και η οικοδομή του σώματος είναι η ενότηση της πίστεως, είναι η επίγνωση του Θεού, είναι η τελειοποίηση της Εκκλησίας μας, να λιγοστεύουν τα λάθη της Εκκλησίας κατά την ανθρωπίνη αίσθηση, διότι είμαστε άνθρωποι και κάνουμε λάθη, να προοδεύουμε πνευματικά όλα, αλλά έχει μια βαθυτέρα, αγαπητή μου, έννοια που δείχνει τον προσανατολισμό της Εκκλησίας. Όταν λέγει η οικοδομή του σώματος του Χριστού, κοιτάξτε τι λέγει. Τι διαβάσαμε στην Αποκάλυψη? Το ξέρουμε ότι εμείς που ζούμε και εκείνοι που είναι επάνω στον ουρανό είμαστε ένα σώμα, μία Εκκλησία. Γι' αυτό εάν είμεθα κατηχητέ, εάν είμεθα διδάσκαλοι της Εκκλησίας, είμεθα και εδώ, είμεθα και πάνω, γιατί είναι το σχολείο ένα, το νοσοκομείο ένα, ο ναός ένας, το σώμα ένα. Λοιπόν, είμεθα καθολικοί διδάσκαλοι, καθολικοί προφήτε, voilηθα καθολικοί ποιμένες, είμεθα καθολικοί Απόστολοι, γιατί είναι καθολική Εκκλησία εις γην και στον ουρανόν. Βλέπετε τι αξία μας δίνει ο Θεός. Βλέπετε αυτό που είπαμε, ναι, θέλω να γίνω κατηχητής, τι μεγάλη τιμή είναι για μένα. Λοιπόν, είμαι ένας καθολικός άνθρωπος, καθολικός. Δεν είμαι κάποιος σε μια γωνιά, σε ένα χωριουδάκι που έμαθα
να κάνουν τα παιδάκια μου κατηχητικό όμορφα και πάνε στην εκκλησία. Ναι, στο χωριουδάκι είσαι, όμως σε βλέπουν όλος ο ντουνιάς, όλη η εκκλησία, όλοι οι άγγελοι, όλοι οι Άγιοι. Είναι γνωστά αυτά τα πράγματα. Κανείς δεν είναι άγνωστος μέσα στο ένα σώμα της εκκλησίας, αφού είμαστε μέλη. Μόλις λιγάκι μου ακουμπήσεις το νυχάκι μπροστά, θα κάνω, θα καταλάβω αμέσως ότι το ακούμπησες. Έτσι, ό,τι κάνουμε εμείς οι διδάσκαλοι της εκκλησίας, οι πατέρες, γιατί γινόμαστε πατέρες, λέγαμε στην αρχή των παιδιών μας, είμαστε, αγαπητοί μου, αϊφανείς αστέρες. Αϊφανείς αστέρες. Λοιπόν, τι λέγει στην Αποκάλυψη? Οι Άγιοι εκεί επάνω περιμένουν πότε θα τελειωθώσει. Τι σημαίνει περιμένουν πότε θα τελειωθώσει? Είναι στην Εκκλησία, εν το κόσμο ονομάζεται καταρτισμός, εκεί ονομάζεται τελείωση. Το ίδιο πράγμα είναι. Οι Άγιοι, αγαπητοί μου, περιμένουν πότε θα έρθει το αμήν, πότε θα έρθει η στιγμή εκείνη που και οι Άγιοι που είναι στον κόσμο θα ανέβουν επάνω και θα τελειώσει πλέον ο κόσμος και θα υπάρχει ο ουρανός μόνον, η αγκάλη του Χριστού. Όλοι μας μέσα στο πάμφωτο του προσώπου του Χριστού. Τι μεγαλείο, λέγει ο Άγιος Γρηγόριος Νήσης, ότι πρέπει να γίνονται μοναχοί. Μοναχοί να γίνονται όλοι. Και ο Χρυσόστομος το λέει. Όχι ότι εξαναγκάζει, δεν μπορούν να γίνουν όλοι μοναχοί, πολύ ελάχιστοι γίνονται. Αλλά κοιτάξτε τι λέγει. Ερωτούν μερικοί και λέγουν, αν θα γίνουν καλόγεροι όλοι, τι θα γίνει μετά ο κόσμος? Αφού λέμε να κάνουμε παιδιά για να μην πεθάνει ο κόσμος. Γεννάμε παιδιά για να μην πεθάνει ο κόσμος, να ζήσει ο κόσμος. Λοιπόν, τώρα άμα θα γίνουνε καλόγεροι, τι θα γίνει μετά ο κόσμος? Φυσικό φαίνεται το ερώτημα. Και λέει ο Χρυσόστομος, μα τόσο απλοϊκοί μωρέ είστε, δεν καταλαβαίνετε. Τα λέτε ανάποδα. Αυτό υπήρχε στην Παλαιά Διαθήκη. Και γι' αυτό έκαναν πολλά παιδιά, να επιμικρύνεται το χρόνος, γιατί περίμεναν τον Χριστόν. Περίμεναν τον Χριστόν. Και γεννούσαν παιδιά για να γεννηθεί από αυτούς ο Χριστός. Ο Χριστός ήρθε όμως. Τα πάντα έγιναν για να έρθει ο Χριστός. Και ο Χριστός ήρθε. Και τι περιμέναμε τώρα? Όλοι μας είμεθα εν αναμονή της Δευτέρας Παρουσίας. Και οι Άγιοι λοιπόν εκείνοι που από τόσους αιώνες έχουν κοιμηθεί και είναι πάνω στον ουρανό, θα αρχίσουν να αδειμονούν τώρα και να λένε, μα πότε τελικώς και εσείς θα τελειώσετε και θα έρθετε πάνω ώστε να τελειωθόμεν όλοι? Δηλαδή να απολαύσουμε τους στεφάνους μας, την απόλαυση την ολοκληρωτική, να έρθει η μέρα που θα μας πει ο Θεός, όλοι εσείς είστε πνευματικά μου τέκνα, δεύτε η ευλογημένη του Πατρός μου, καθίστε εκεί πέρα δεξιά. Δηλαδή η αιώνια απόλαυση. Η αιώνια απόλαυση είναι μερική τώρα και στους Αγίους. Κουταλιά θα λέγαμε τους δίνει την απόλαυση, αλλά μπροστά στη δικιά μας, τις δικές μας γεύσεις είναι ωκεανός η χαρά και η ευτυχία, αλλά μπροστά σε εκείνα που θα απολαύσουμε είναι τίποτα η ευτυχία τους, η αγάπη τους, η θεότητά τους, και θέλουν να τελειωθώσει. Και ερχόμαστε τώρα εμείς και μας λέγει ο Απόστολος Παύλος προς τον καταρτισμό, λέγει, των Αγίων εις έργων διακονίας, εις οικοδομήν του σώματος του Χριστού. Η οικοδομή λοιπόν, καταρτισμός και οικοδομή λέγεται στην Εκκλησία. Τι σημαίνει? Πρέπει να ετοιμαζόμαστε για να βρεθούμε εκεί πέρα επάνω. Δεν λέμε ότι να πεθάνουμε, ότι θα μας δώσει ο Θεός όσα χρόνια θέλει θα μας δώσει, αλλά ο αγώνας μας, η άσκησή μας, η νηστεία μας,
η προσευχή μας, εις τι αποβλέπουν? Εις την πληρεστέραν κοινωνία του Θεού. Όλοι μας τι περιμένουμε, αγαπητοί μου? Τον ουρανό δεν περιμένουμε, τα βραβεία δεν περιμένουμε. Λοιπόν, λέγει εδώ, βγάλτε μάρτυρας, βγάλτε Αγίους, βγάλτε όσο μπορείτε γρηγορότερα για να πάμε στον ουρανό. Γι' αυτό, αγαπητοί μου, στη παλιά την εποχή έτρεχαν χιλιάδες μια μέρα μάρτυρες. Δεν σκέφτονται αν θα πεθάνουν, άμα δεν θα πεθάνουν τι θα κάνουν. Θέλαν να πάνε πάνω στον ουρανό. Ήταν αυτή η λαχτάρα της Εκκλησίας, να ανέβει επάνω. Σας αρέσει να είμαστε στον κόσμο? Όλα φτωχικά, όλα άρρωστα, όλα πονεμένα, όλα είναι σκιά θανάτου είναι. Όσο και να είμαστε πιστοί, όσο και να είμαστε Άγιοι, παρόλα τα αυτά όμως ζούμε μέσα αυτή την κατάσταση του κόσμου. Γιατί λοιπόν, αγαπητοί μου, να μην πούμε έλα Κύριε, αξίωσέ μας, να πούμε δόξα σοι ο Θεός? Και έτσι έβγαζαν Άγιοι άλλους Αγίους και τους βοηθούσαν και πήγαιναν και μαρτυρούσαν. Και εμείς να ξέρουμε στην ουσία, όταν παιδαγωγούμε τα παιδιά μας, τα πίμνια μας, τους προετοιμάζουμε, τους προαλήφουμε να γίνουν μάρτυρες. Δηλαδή να περιμένουν την Δευτέρα παρουσία, να περιμένουν την ημέρα εκείνη που θα λάμψει όλος ο κόσμος και τότε δεν θα υπάρχει τίποτε άλλο παρά μονάχα ένα φως εις το οποίο θα ανήκουμε και εμείς. Αγαπητοί μου πατέρες και αδερφοί μου, καταλαβαίνετε πως μας περιμένουν οι Άγιοι και καταλαβαίνετε τι περιμένουν από μας? Να βγάζουμε μάρτυρας. Μάρτυρας με το αίμα, μάρτυρας με το δάκρυ της προσευχής, μάρτυρας με τον ιδρώτα, μάρτυρας για την αλήθεια, μάρτυρας για την αγάπη, μάρτυρας για τους πονεμένους, μάρτυρας. Ο μάρτης είναι ο πλέον ισχυρός άνθρωπος μέσα στην ζωή μου. Μας θέλει λοιπόν η Εκκλησία και μας περιμένει, και ο Χριστός μας έστειλε να βγάλουμε τιούτους μάρτυρας. Τα έσχατα εκεί θα έχουν μεγάλη δόξα, όμως η δόξα που θα μας περιμένει θα είναι πολύ μεγαλύτερα εάν έχουμε καταφέρει να βγάλουμε τιούτους ανθρώπους οι οποίοι από τώρα εμίσησαν τον κόσμο και ηγάπησαν την αιωνιότητα. Εμίσησαν τι σημαίνει με την ευαγγελική έννοια? Κατάλαβαν ότι δεν έχει καμία σημασία αυτό παρά μόνο προπαιδευτική για τον ουρανό. Το παιδάκι πάει στη κοιλιά για να βγει στον κόσμο και ερχόμαστε στον κόσμο για να πάμε στον ουρανό. Λοιπόν, ας ετοιμάζουμε τους ανθρώπους μας να πάνε στον ουρανό.